ακούγεται, κουτί. Κάτι σαν κενό είναι. Φοράμε όλοι. Ναι, σαν κουτί ακούγεται. Για να δείτε ρε φίλε. Όπα. Καλημέρα σας φίλες και φίλοι, είμαστε καθοδόν για μια νέα εξόρμηση. Είναι η ώρα 6:30 το πρωί, όπου πρόκειται να σας ταξιδέψω αυτή τη φορά σε μια άλλη εποχή, στην εποχή όπου ζούσαν και δρούσαν στα βουνά της Ελλάδας οι κλέφτες και οι αρματολοί. Οι ήρωες έτσι, αλλά μην ξεχνάμε ότι ξεκίνησαν σαν λίσταρχοι που είχαν βγει στο βουνό για να αποκομίσουν ίδιον όφελος. Έγιναν επαναστάτες με αιτία, καθώς έτυχε να ζήσουν την εποχή της Επανάστασης. Κυνήγησαν τον Τούρκο και έγιναν ήρωες. Όμως όταν ήρθε αυτή η ελευθερία δεν ήταν αυτό το οποίο πίστευαν ότι θα είναι. Προνόμια δεν τους δόθηκαν, αμοιβή δεν τους δόθηκε ποτέ. Έτσι λοιπόν απογοητευμένοι ξαναγύρισαν στη σκληροτράχηλη ζωή τους. Από λίσταρχοι ήρωες και πάλι λίσταρχοι. Βλέπετε, οι δύο όψεις του νομίσματος είναι πάντοτε πολύ κοντά. Από το άσπρο μπορούμε να πάμε στο μαύρο πολύ εύκολα. Ο τελευταίος από αυτούς τους λιστάρχους οι οποίοι ζούσαν στα βουνά ήταν ο Θανάσης Παπακυριτσόπουλος. Σήμερα είμαστε στα χνάρια του, έχουμε κάποιες πληροφορίες για τα μέρη τα οποία ζούσε, για τις σπηλιές στις οποίες κατοικούσε και πρόκειται να πάμε εκεί και να κάνουμε αυτή την εξόρμηση, ένα νέο επεισόδιο της σειράς Detect Learn, που έχει τη μοναδική λέξη κλειδί Learn by Kiritsis. Μπορείτε να πατήσετε πάνω της και να σας ανοίξουν όλα τα επεισόδια της σειράς. Επεισόδια στα οποία κάνουμε εξορμήσεις στη φύση, μαθαίνουμε για την ιστορία και έχουμε όμορφα ευρήματα. Μαθαίνουμε να δουλεύουμε και για τους ανιχνευτές, τα πάντα για τους ανιχνευτές μετάλλων. Ο Θανάσης Παπακυριτσόπουλος, λοιπόν, φίλοι, ο τελευταίος λίσταρχος, είχε σκοτώσει έναν Τούρκο προύχοντα, τον Εμίν Μπέι, αφού τον λίστεψε. Έκανε απαγωγή στο γιο ενός Έλληνα τσιφλικά του Κοροδήμου και αυτό έκανε το ποτήρι να ξεχυλήσει. Τον κυνήγησε η χωροφυλακή, τον σκότωσε πάνω στο βουνό και οι θησαυροί δεν βρέθηκαν ποτέ. Αυτή η εξόρμηση θα έχει μεγάλο ενδιαφέρον, μπορείτε να μείνετε μαζί μας. Υπενθυμίζω ότι ανά πάσα στιγμή μπορείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας από το εικονίδιο το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Είμαστε καθοδόν. Αναζητούμε τα χνάρια του Παπακυριτσόπουλου, του λίσταρχου, και εκεί θα συναντηθούμε με τους φίλους μας, μέλη της ομάδας, για να κάνουμε αυτή την εξόρμηση, την έρευνα μαζί. Και ποιοι θα είναι αυτοί, σας το αφήνω για έκπληξη. Φτάσαμε λοιπόν εδώ στο σημείο συνάντησης με την υπόλοιπη ομάδα, με πλήρη εξάρτηση, σακίδιο XP Backpack 280, ο νούμερο 1 σύντροφός μας σε εξορμήσεις στο βουνό με ανιχνευτές μετάλλων και όχι μόνο. Ποια είναι η έκπληξη, ποια είναι τα μέλη της ομάδας που είναι εδώ σήμερα μαζί μας? Ομάδα! Έσω! Έσω έτοιμος! Εδώ είμαστε! Γιώργος Ιαρδακάς, Παναγιώτης Μάτζιαρης. Χαιρετούμε την ομάδα ανιχνευτές μετάλλων XP και όχι μόνο, και όλες τις ομάδες και τους διαχειριστές αυτών. Φίλε Γιώργο, πες μας εδώ τι κυνηγάμε. Υπάρχει μια προφορική πληροφορία. Λοιπόν, που αφορά τον... αυτή η πληροφορία πάει από γενιά σε γενιά και την έμαθα. Βέβαια σήμερα δεν πάμε να ψάξουμε να βρούμε κάτι το συγκεκριμένο. Εδώ είναι τα μονοπάτια. Ναι, το χρησιμοποιούσαν και στον Αντάρτικο και στην κατοχή, αλλά εδώ δρούσε ο λίσταρχος Παπακυριτσόπουλος. Μάλιστα. Μια τεράστια περιοχή. Εμείς βέβαια ξεκινάμε από την αρχή του μονοπατιού, που δεν έχουμε φτάσει ακριβώς στα λιμέρια του. Ναι. Όταν φτάσουμε εκεί θα το καταλάβετε και μόνοι σας ότι αυτή την περιοχή όντως πρέπει να είναι λιμέρι. Η πληροφορία λοιπόν αφορά ότι βρισκόταν εκεί, ότι κινούταν εκεί. Και επειδή ο Παπακυριτσόπουλος ήταν πολύ σκληρός λίσταρχος, έκανε πολλά τα πιάτσικα, πολλά ευρήματα, τα οποία δεν έχουν βρεθεί ποτέ, Γιάννη, και δεν υπάρχει αναφορά της πληροφορίας. Ξέρεις, ψάχνουμε να βρούμε, ας πούμε, απόκριση του Παπακυριτσόπουλου. Δεν υπάρχει τέτοιο. Είναι απλά η περιοχή, αλλά είναι καλή. Ναι, είναι... Δεν βρεθήκαν. Απλά σας έκανα την νήξη να έρθετε εδώ, γιατί το τοπίο είναι ιδηλιακό. Δεν έχει σημασία αν θα βρούμε κάτι ή δεν θα βρούμε. Όχι βέβαια. Έτσι, βέβαια. Πρώτα. Να κάνουμε το χόμπι μας, να ακούσουμε και το πώς κάνει. Είναι 8 η ώρα το πρωί και η μεγαλύτερη πληρωμή μας είναι αυτό εδώ. Τη στιγμή που ο υπόλοιπος κόσμος αυτή τη στιγμή κοιμάται. Αυτό είναι η ανίχνευση μετάλλων, ότι μας φέρνει εδώ στη φύση.
Μπορεί να με βγάλουν και καθόλου τους ανιχνευτές, Γιάννη. Στο πραγματικό, στο αληθινό περιβάλλον, έτσι, όχι μέσα στα τσιμέντα, μέσα στους 4. Έχω τύχει να πάω εξόρμες και να με βγάλω καθόλου το μηχάνημα. Έτσι, έτσι. Δεν χρειάζεται. Γιατί σε κερδίζει το τοπίο, η μαγεία, η ορειβασία, όλα αυτά. Μπράβο. Προχωράμε. Πάμε. Χαιρετούμε ομάδα ανιχνευτές πετάλων XP Deos Fan Club GRXP, γιατί κάποιος πρέπει να ηγείται. Συνεχίζουμε την ανάβαση, έχουμε πιάσει ήδη 1 ώρα πάνω στο μονοπάτι. Ο Παναγιώτης φυσικά είναι Καλά, Παναγιώτης. ακράτητος. Το καλό είναι ότι από εδώ και πέρα δεν έχουμε όλη ανάβαση, θα είμαστε συνέχεια flat, καμιά μικρή κατηφόρα, καμιά μικρή ανηφόρα. Πολύ ωραία. Στη διαδρομή θα δούμε εκατοντάδες σπηλιές. Αυτές το 90% είναι ανεξερεύνητες. Ναι, ναι. Θα μου λέει ο Παναγιώτης, εκείνες τις σπηλιές τις έψαξες? Λέω όχι. Γιατί όταν όσες φορές έχω έρθει εδώ πέρα πήγα συγκεκριμένα. Κατάλαβες, οπότε δεν έφτασε και ο χρόνος. Γιατί προχωράς εδώ πέρα, λες, θέλω να κοιτάξω αυτό, θέλω να κοιτάξω και πρέπει να έχεις ένα αντίσκηνο. Είναι μεγάλος ο χώρος. Χωράει όμως το αντίσκηνο εδώ πέρα, το έχω δοκιμάσει. Χωράνε τα πάντα, για να σε δω τι έχεις εδώ. Backpack 280, δεν ζηλεύει κανένα στον άλλο. Όχι, όλοι έχουμε το ίδιο. Λοιπόν, όντως, ό,τι το καλύτερο. Στεναχωριέμαι για κάτι, Γιάννη. Στεναχωριέμαι όμως για κάτι. Μετά από αυτό το βίντεο, ο Ρόμπαξ θα φάει το καπέλο του πάλι. Δεν γίνεται, άμα δεν το πω, βρε Γιάννη. Ουδέν σχόλιο. Οπότε Γιώργο, τι μηχάνημα έχω φέρει? Surprise. Surprise. Οι εκπλήξεις θα συνεχίζονται. Η XP πάντα μας εκπλήσει. Τι μηχάνημα έχω φέρει εδώ, ξέρεις? Zest 2. Να το. Λοιπόν. Εγώ τι μηχάνημα έχω Το μάντεψες. στο σάκο? Τι μηχάνημα έχω? Κοίτα. Λοιπόν, Deus 2. Λοιπόν, Γιάννη, υπάρχει όμως ένα σοβαρό πρόβλημα, δεν σου το είπα στο τηλέφωνο για να μην στεναχωρήσω. Πρόβλημα, τι πρόβλημα? Σε σχέση Deus 2 με 1. Δηλαδή, Δεν έχει μία βασική λειτουργία. ποια βασική Που λειτουργία? δυστυχώς εμένα προσωπικά δεν μ' άρεσε. Θέλω να λέω την αλήθεια. Σοβαρά μιλάς τώρα? Δεν ήθελα να σου το πω, δεν ξέρω, μπορεί να το κόψει το πλάνο αυτό, αλλά Ναι. εγώ οφείλω να το πω. Γιατί μου αρέσει να τα λέω έτσι όπως είναι. Γιατί είσαι φίλος, καρδιακός, αδερφός, αλλά πρέπει να σου πω ότι έχουμε πρόβλημα. Οκ, δηλαδή πού? Ρε φίλε, XP Deos 2, XP Deos 1. Ναι. Ποια είναι η διαφορά με αυτό εδώ? Πολύπη, δεν υπάρχει. Πολλές είναι οι διαφορές. Όχι ρε φίλε, δεν φτιάχνει ούτε καπουτσίνο ούτε εσπρέσο ρε φίλε. Δεν γίνεται ρε φίλε. Είναι η ώρα που πίνεις καφέ. Δεν γίνεται, δεν μας φτιάχνει καφέ. Τώρα θες και γαλλικό δηλαδή, έτσι? Και γαλλικό και εσπρέσο και φρέντο δεν Κοίταξε. φτιάχνει καφέ. Αυτό το εργαλείο τα κάνει όλα. Δεν φτιάχνει καφέ ρε φίλε, όχι εντάξει, δεν μπορώ να το δεχτώ, δεν γίνεται. Αποκλείεται. Εγώ πιστεύω ότι θα σου κάνει γαλλικό καφέ και θα σου κάνει και σήμερα και θα το δεις. Έχουμε κανένα καπέλο? Έχουμε και καπέλο, έχουμε και τα Καπέλο. Τώρα δεν το φοράς. Έχω. Να το δώσουμε στο Ρόμπαξ να το φάει. Εσύ εκεί με το Ρόμπαξ, ορίστε να θα του το δώσουμε να το φάει. Εμείς θα πιούμε καφέ εδώ και άσε τους άλλους να τρώνε το καπέλο τους. Να το βγάλω κι εγώ λες. Έχουμε ακόμη πορεία, οπότε δεν το βγάζω. Έχουμε.
Δείξε λίγο το... Να τσεκάρω λίγο και το πλάτωμα όμως εδώ, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ έχω ένα στόχο και δουλεύω με ένα πρόγραμμα όπως δουλεύουν όλοι οι ανιχνευτές μετάλλων, που βγάζει αριθμό. Μου έχει έναν αριθμό σταθερό, 84 έτσι. Αν ζητήσουμε κάτι πιο εξελιγμένο, δεν το δίνουν οι άλλοι ανιχνευτές, δηλαδή έναν τρόπο να κάνουμε πιο καλό διαχωρισμό. Εγώ έχω βάλει στο πρόγραμμα 1, το γενικό, έχω βάλει τον παλμογράφο, που εκτός από το νούμερο που δείχνει εδώ, μας δείχνει και ένα γράφημα. Αυτός ο παλμός δηλαδή, σηκώνω το δίσκο και μπαίνει όλος ο παλμός μέσα στην οθόνη. Βλέπετε, έχουμε καλό νούμερο, αλλά ο παλμός μπερδεύει, δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Οπότε αυτό τι σημαίνει? Κράμα. Σημαίνει κράμα τσίγκου, ακατάστατο, έτσι. Θα το ανοίξω για να το επιβεβαιώσω όμως. Το έχουμε έξω. Παναγιώτη Pinpointer. Έλα, πού είσαι? Αυτό είναι γράφισμα. Okay. Ακριβώς όπως είπε. Ο παλμογράφος δεν κάνει λάθη. Τα νούμερα το δείχνανε καλό, ο παλμογράφος το δείχνει άχρηστο. Θέλω να σας κουράσω, παιδιά, αλλά δεν μπορώ να το αφήσω. Βάλε ήχο όλοι. Περιμένετε. Εσύ είσαι συνηθισμένος με τα ακουστικά, Ναι ρε γάμο. Δεν τα μπορώ εγώ τα ακουστικά. Θα το κάνω. Ίσως είναι και καλύτερα να το ακουστεί. Να ακούς το παραμικρό. Δίνεις βάση στο παραμικρό. Ξέρεις τι γίνεται? Είχα δώσει στο φίλο μου το δίσκο γιατί είχα κουραστεί. Εγώ καθόμουν στη μια πετρούλα και κρατούσα τα ακουστικά. Ναι. Τσίπαγε, του λέω χαλκός. Όντως, έβγαζε χαλκό. Πιο πέρα μολύβι, τσίγκος. Εγώ καθόμουν, ξέρεις, γιατί τον είχα συνηθίσει τον ήχο και από τη μονάδα. Ναι. Ακόμα μέσα. Σοβαρά. Ναι. Τον Γκάρι πρέπει να φέρουμε εδώ. Θα του αρέσει η ορειβασία. Ποτέ μην λες ποτέ. Κάτω από τη ρίζα. Σαν τη ρίζα, Τι έπαιζε τώρα, τι νούμερο? Εκεί 87. Είναι τόσο βαθιά. Ξέρω εγώ μωρέ τώρα. Μπορεί να είναι και το χρυσό δόντι του Παπακυριτσόπουλου. Είχε εκείνη την εποχή τέτοιες τεχνολογίες. Μιλάμε εδώ πέρα να το φάνε, δεν υπολογίσαν ότι τους ομήρους. Λέει καθαρίστε τους Έτσι. και μην σκεφτείτε, λέει, άλλες απώλειες. Ήταν η διαταγή της χωροφυλακής. Ναι, μόνο για να τον φάνε, της κυβέρνησης με λίγα λόγια. Ναι, ναι. Της κυβέρνησης ακριβώς. Η χωροφυλακή το εκτέλεσε.
Το ντέος έχει βάθος. Ναι. Η Σε αλήθεια είναι σχέση αυτή. με άλλα VLF έχει βάθος, δηλαδή δεν... Από περιέργεια τώρα. Ναι, ναι, τώρα είναι η περιέργεια πιο πολύ. Μεγάλο φαίνεται. Είναι πέτρα αυτό. Αυτό είναι πέτρα. Α, πέτρα είναι. Είναι κάτω από την πέτρα. Ναι. Είναι κάτω από την πέτρα. Έχει ένα κεφάλι. Ναι, όντως. Φαίνεται. Δεν είναι ο βασιλιάς, Όχι, καπάκι είναι. Μπορεί Έχει να... μουστάκι έχει. Ναι, ναι, μουστάκι είναι. Ναι. Να το, Γεώργιος. Ναι, ναι. Γεώργιος είναι. Ρε φίλε, αυτό είναι από... Δεν ξέρω αν φαίνεται. από Μοναδικό κάποιος... έβριμα. Πρόσεξε, αυτό είναι από καπάκι είναι αυτό. Βασιλεύ των Ναι, Ελλήνων. ναι, να το. Γεώργιο, Ναι. βασιλεύς των Ελλήνων. Κάποιο μπακίρι, γιατί κοίταξε να δεις πως είναι το καπάκι εδώ πέρα. Πρέπει να κούμπουνε. Φοβερό αυτό. Ναι. Δεν ξέρω αν το πιάνει εδώ τώρα το με το φως, κοίτα πως το χτυπάει. Είμαστε στην εποχή του Παπακυριτσόπουλου. Ναι, Είναι έβριμα από αυτή την εποχή. βέβαια. Είναι φανταστικό. Έχουμε... Κοίτα, εδώ έχει εδώ σχέδια το καπάκι. Ναι, Ναι, στην εποχή του Παπακυριτσόπουλου είμαστε. ναι, ναι, βέβαια. Φοβερό. Βασιλιάς Γεώργιος. Το είπα τα βάλει τα νόμιτα. 1890 εκεί είμαστε. Ναι, μπράβο. Οπότε με αυτό το έβριμα πιστοποιούμε ότι είμαστε ακριβώς Ναι, στην ναι. εποχή αυτή. Πρόσεξε να Έχει δεις. Αυτό δραστηριότητα. εδώ βλέπεις πίσω πως είναι οι πέτρες. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι χτίσιμο αυτό. Ναι, είναι Πιθανόν καραούλι. κάποιο καραούλι. Το καραούλι εδώ. Λοιπόν, άκου Να να δεις δεις το τώρα πέρασμα. μία πραγματικότητα. Μία πραγματικότητα. Λοιπόν, σε αυτή εδώ τη διαδρομή, μιλάμε τώρα πριν 30 χρόνια, μπορεί και παραπάνω, 40 χρόνια, πήγαινε ένας με το μουλάρι, πήγαινε προς το χωριό. Βροχή καταρακτώδη και βρίσκει ένα λαΐνι, το οποίο έχει ξεσύρει πεντόλιρα από τη βροχή. Μάζεψε τι μάζεψε 2-3, πηγαίνει στο χωριό του, το λέει στα αδέρφια του, κατεβήκαν, αλλά δεν τα βρήκαν όλα γιατί από τη βροχή που έριξε τα έριξε όλα κάτω στο ποτάμι τώρα. Μπορεί να μην φτάσαν στο ποτάμι, αλλά κατά μήκος δηλαδή της Χαράδρας, σίγουρα θα έχουν σκαλώσει πέτρες και αυτά, σίγουρα. Θέλει έρευνα και στο ποτάμι μετά από Όχι μόνο αυτό, όχι, δεν μπορείς να δυνατές ψάξεις. βροχές. Δεν μπορείς να ψάξεις γιατί, πρόσεξε να δεις. Θα φτάσουν σε αυτό το σημείο γιατί είναι, από ό,τι ξέρω, είναι μεταξύ μιας μεγάλης γαλαρίας και μιας μικρής. Ναι, Εκεί πέρα. ναι. Εκεί λίγο δύσκολο να κατέβεις έτσι κάτω. Παναγιώτη, Ορίστε. το καραούλι εδώ σε περιμένει. Έτσι, πάμε για τα καλά τώρα. Για να σε δω. Πάμε εδώ και από την πάνω μεριά. Βέβαια. Λοιπόν, το βλέπεις εκεί τον βράχο. Ναι, ναι. Από εκεί μέσα θα περάσουμε. Ωραία. Δεν βλέπεις τίποτα τώρα, αλλά από εκεί θα περάσουμε. Τούνελ είναι αυτό. Λοιπόν, ρε Γιάννη, ξεχάσαμε κάτι βασικό. Γεια σου Άγγελε από το Μόντορο από το Καναδά. Φίλος μας. Ναι, το φίλο μας περιμένει πώς και πώς τα πλάνα. Περιμένει πώς και πώς να του στείλω και το σκαπτικό. Το Θα γίνει μέσα στην Το εβδομάδα. κουμπάρο το φίλο μας τον Κύπριο. Βεβαίως, Έχει πάει βεβαίως. στην Κύπρο μας, δεν ξεχνώ. Έχουμε πολλούς ακόμα. Πολλούς. Αλλά θέλω εγώ και προσωπικά ας πούμε, και πάντα να ευχαριστήσω Το Λάκη τον Ηλιάδη τον επίσης. Αλάκη. Δεν έχουμε μιλήσει ποτέ με τον Αλάκη, αλλά καταλαβαίνω είναι καταπληκτικός. Το καλύτερο παιδί. Λοιπόν, και θέλω να δώσω και τα χαιρετίσματα σε ποιον άλλον, στον συντοπίτη μου, τον Θωμά τον Κάκο. Πάντα θα τον μνημονεύω γιατί είναι καταπληκτικό παιδί. Όλη η ομάδα μας είναι εξαίρετα άτομα. Λοιπόν, ξεχάσαμε κανέναν. Ξεχάσαμε τον Αλέξανδρο, ξεχάσαμε τον Το Μανώλη, το το Σπύρο. το Σπύρο. Βέβαια, βέβαια. Αυτά πρέπει να τα λέμε, γιατί είμαστε καλή ομάδα.
Τι ομάδα? Expideus Fan Club GR. Γιατί κάποιος πρέπει να ηγείται. Πάμε. Από εδώ μπαίνουμε τώρα στη χρονοκάψουλα του Παπακυριτσόπουλου. Τώρα θα βρεθούμε σε άλλη εποχή. Τέλεια. Χρονομηχανή του Οντέους, έτσι. Ναι. Πάντως το γαζόμενο όλη τη διαδρομή βλέπω, Ναι. Τι πέρασε τρενό? Ναι. Κοίταξε να δεις. Για κάλικα το κόβω. Νούμερο. 82 σταθερά. Κάτσε να το βγάλουμε. Πάνω είναι. Νάτος. Αγγλικός πάλι. Αγγλικός. Από το Αντάρτικο είναι αυτό. Τελικά, από τον Τέος 1, οι ήχοι με έχουν μεταφερθεί ακόμα εδώ και ξέρω τι είναι. Λοιπόν, Αλλά τα νούμερα τα νούμερα, πιο σωστά. ναι, είναι πιο σωστά. Ξέρεις ποιο είναι το πλεονέκτημα, Γιάννη, και μου αρέσει πάρα πολύ. Οριακά να το πιάνει το στόχο, θα σου βγάλει ένδειξη. Πράγμα το οποίο δεν υπάρχει σε κανένα μηχάνημα. Σε κανένα Να τα λέμε μηχάνημα αυτά. δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, όχι. Τον θέλουμε. Εγώ δεν είμαι συλλέκτης, δεν μαζεύω κάλικες. Οκ. Σωστός. Αυτό είναι το σκαπτικό του Άγγελο. Ναι, Γεια σου, Άγγελε. να του φέρεις με ευγένεια. Καλό. Ναι. Οπότε λέμε στον αγγλικό το κάλικα χτυπάει αυτό το νούμερο. 1942. Πάρ' τον. Και ίδιο ντουφέκι. Ναι, βέβαια. Λοξό, βλέπεις. Έχει επικουστεί τα πλατεία. Όχι, όχι, έχει το στρογγυλό. Απλά είναι από το ίδιο όπλο. Ο δακτύλιος. Ο στρογγυλός, το στρογγυλό αποτύπωμα μάλλον Ξέχασα να σου πω, ελάτε εδώ. μάλλον Enfield. Αυτή εδώ σπηλιά είναι προσβάσιμη, δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Ναι. Όχι, αυτή είναι εδώ. Η μεγάλη αριστερά. Αλλά από εκεί, ναι, από εκεί πάμε τραβεσάρωτας. Ναι. Δεν θα ανέβουμε από εδώ. Ωραία. Θα πάμε τραβές από εκεί. Θα περάσουμε λίγο από τα πουρνάρια μέσα στα γρηγορούνα. Μου αρέσεις γιατί είσαι δύναμη, Λοιπόν, θέλει λιγάκι προσοχή. Ωραία. Γιατί είναι σάθρο. Ωραία. Μπορεί να κάνω καμιά σουλήθρα και να βρεθούμε κάτω στο ποτάμι. Όχι. Τέλεια. Άρα τι κάνουμε, προχωράμε. Προχωράμε. Είσαι εντάξει. Έτσι. Εδώ μέσα.
Έτσι. Πα. Φοβερό. Και δες, κοιτάει από πού θέλεις. Εδώ στις ράγες θα μπορούσαμε να δείξουμε και τη δύναμη του μηχανήματος στο γενικό πρόγραμμα. Και έχω βάλει επικέντρωση. Την επικέντρωση, Γιάννη, την έχουν διαμορφώσει σαν πρόγραμμα χωρίς κίνηση, Ναι, βέβαια. Έχω βάλει επικέντρωση που και που μηδενίζω. Εδώ είναι οι ράγες. Βγάζω για το αυτόματο, θα μου δώσει καλύτερο βάθος. Είμαστε από τα 2 μέτρα. Τώρα κάποιος, Γιώργο, ξέρεις, μπορεί να πει ότι βαράει το χώμα. Ας τραγουδάνε. Δεν βαράει το χώμα, ούτε τις πέτρες. Το βλέπετε τι κάνει. Με ομάδα ανίχνευσης. Άρσινα από το πεδίο. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς όπως το είπες. Κοίτα η υγρασία από πού έρχεται νερό, Πρόσεξε εδώ πέρα. Είναι νερό που κατεβάζει, Τώρα, αν γυρώσει καμιά ταινία, πώς το λένε, ο Σταλόνε, ο Τζον Ράμπο, θα πήγαινε και θα πει σίγουρα. Έτσι. Ναι, θα τον κυνηγούσε την κακή, θα έρθουν εδώ στη σπηλιά, όχι νερό, ξέρω πράγμα. Ναι. Κοίτα και μια ωραία σπηλίτσα. Σπηλιά είναι. Ναι. Δείχνει ότι έχει λίγο βάθος. Να τη ζεκάρουμε. Βέβαια, εννοείται. Πας. Άντε. Άμα μπαίνει πολύ, φωνάξε με. Έχει βάθος, έτσι. Άμα μπαίνει πολύ, ναι, μέσα, φωνάξε με να αυτό. Ναι, έχει βάθος, Ωραία. μέσα. Βρήκατε τίποτα. Έχει μια σπηλίτσα εδώ πέρα, θα να τσεκάρει τώρα ο Γιάννης. Να την ψάξουμε. Έχουμε επισκέψεις, Ναι. Δεν έχουμε πρόβλημα. Τι γίνεται, ρε φίλε, εδώ μέσα. Λοιπόν, γεια σου για πρόσεχε. Ναι. Λοιπόν, Γιάννη, αυτό θα πρέπει να το ψάξουμε, εντάξει. Τι λες. Πρέπει να το ψάξουμε. Ναι, αυτό λέω. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα time, θα αφήσουμε το σάκο. Κοίτα, Γιάννη, με το σάκο δεν μπορείς να πεις φορά μέσα, βρίσκεις. Α, και δεν βλέπω να έχει τίποτα. Δεν βλέπω να χτυπάει πουθενά. Όχι, ρε φίλε. Τσάμπα κόπος, έτσι. Τι πάει. Όπα. Τι πάει, Γιάννη. Ακόμα και την οθόνη είναι δύσκολο να κοιτάξεις εδώ. Τι νούμερο σου λέει? Κύμα. Κανένα μπακυράκι, τίποτα να χαρούμε, μπα. Κοίτα, όχι. Σίδερο είναι. Σίδερο είναι. Σίδερο είναι. Άμα είναι μεγάλη επιφάνεια, Για ένα μαχαίρι. Τώρα, άμα είναι μεγάλη επιφάνεια ή όχι. ό,τι και να είναι, Γιάννη, βγάλει το.
Είναι μέσα στη σπηλιά. Είναι κάτω από πέτρα, είναι. Φέρει ότι είναι κάτω από την πέτρα, ρε φίλε. Τι λένε εδώ πέρα, να έχουν πετάξει τίποτα είναι. Και άμα είναι κάτω από πέτρα, Γιάννη. Λοιπόν, περισσότερο δουλειά για pinpointer μου φαίνεται αυτό. Βάλω το pinpointer. Κοιτάει. Ναι. Το έχουμε επιφανειακό είναι. Έλα, κάνα μας χαρούμενος. Τι χαρούμενο να σε κάνω, δηλαδή σίδερο χτυπάει. Α, και άμα είναι κάνα Όχι, κουτάκι. καμιά ξυφολόχη μήπως είναι. Άμα είναι κάνα κουτάκι, έχει καλούδια μέσα, τι πρέπει να είναι ξυφολόχη. Ρε Παναγιώτη, γιατί να μην είναι ξυφολόχη, να είναι ένα κουτί. Λες έτσι. Που σίδερο. Μακάρι να είναι και γεμάτο τίποτα. Γιατί εγώ το σίδερο. Εντάξει. Έρθετε εδώ να βοηθήσετε. Δεν έρχεσαι. Όχι, εντάξει, δεν έχω τρόπο συγκεκριμένος. Τι είναι, κουτί. Κάτι σαν κενό είναι. Φοράμε όλοι. Σαν κουτί ακούστηκε. Δεν το φίλε. Και... Όχι, εσύ κάτι σκουριασμένο είναι εδώ. Όχι ρε, ακούγεσαι γιατί σαν κουτί. Κάτι σκουριασμένο είναι σου. Όπα! Τι είναι αυτό, ρε. Ρε εσύ, αυτό είναι αυτό που φαντάζομαι. Ναι, Γιάννη. Παιδιά, περιμένετε και εμένα. Είναι αυτό που φαντάζομαι. Είναι, τι είναι. Έχω μπλέξει τα αγκάθια. Κοίτα, τώρα δεν θέλω και να το χτυπήσω, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Φίλε, αυτό είναι όπλο. Αυτό είναι κουμπούρι. Κουμπούρι, μπράβο. Αυτό κουμπούρι είναι. Ναι, από τη λαβή που φαίνεται. Είναι ξύλινο μάλιστα. Ξύλινο. Ναι, είναι ξύλινο εδώ πέρα. Ξύλινο. Σώπα, Ξύλινο ρε, και φίλε. έχει κάποια υπολείμματα πάνω του. Της κάνης δηλαδή και των μεταλλικών μερών. Για ψάξε μήπως έχει τίποτα άλλο μέσα. Κοίτα, ναι, αυτό τώρα βέβαια δεν κάνει να το, Όχι, να το πειράξουμε τώρα εμείς. Όχι. Αυτό θέλει προσοχή. Βαρύ είναι, Είναι πολύ βαρύ. Για να πιάσω. Ρε Γιαννάκο, μπράβο. Είναι πολύ βαρύ. Μην το, Όχι, το χώμα, το χώμα, το Μην το βγάζεις, μην το βγάζεις. Άστο με προσοχή, αυτό το κάνουμε. Κάτι άλλο εδώ δεν έχω. Σίγουρα. Δεν έχω. Εδώ πρέπει να έχει 200 μπρούτζινη, κοιτά. Ναι. Όχι τίποτα. Το μαχαίρι είναι αυτό. Για να το πιάσω. Τι λίγο λες στο- τώρα, ρε. Για στο άστα λίγο να δω το βάρος του. Αυτό τώρα τι εποχής είναι, σίγουρα μιλάμε 1800. Ναι, βέβαια. Ναι. βέβαια. Κουμπουράκι μικρό. Κάποια καβάτζα εδώ. Λοιπόν, αυτό τώρα. Εδώ το γδάρες λίγο με το σκαπτικό, δεν πειράζει. Ναι. Το χώμα είναι. βασικά. Παναγιώτη, αυτό θέλει προσοχή. Ήταν κάτω από την πέτρα. Εδώ δηλαδή είναι το κοκοράκι τώρα, το τέτοιο, Ναι, αυτό το είχε βάλει εδώ καβάτζα, σίγουρα. Κάποιος τώρα. Βέβαια. ποιος? Ήταν καβάτζα. Δηλαδή όταν το κυνηγάνε, σίγουρα είχε τη γιάφκα, ας το πούμε. Ναι. Ένα κουμπούρι εδώ, έτσι, πυρομαχικά αυτό. Οποιοςδήποτε. Ναι. Εδώ πρέπει να είναι η σκανδάλη να είναι, το εξόγκωμα. Κοίτα, στη θέση εδώ που βρισκόμαστε σίγουρα. Έχουμε Ναι, επισκέψεις, δεν πειράζει. Πάμε. Μας ενοχλεί. Πάμε να το δούμε έξω καλύτερα. Πάμε. Ομάδα ανοιχτευτών μετάλλων Expedios. Τραβάς. Είμαστε από την ομάδα ανοιχτευτές μετάλλων Expedios Fan Club GR. Έχουμε ομάδα, έχουμε πολλά πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, και ήρθαμε εδώ να κάνουμε ένα οδηπορικό εδώ πέρα. Μια χαρά. Να δούμε και τα λιμέρια. Ναι, ανοιχτευτές μετάλλων Κυρίτσι εδώ, ορίστε, ο αντιπρόσωπος της Expedios. Είδαμε και το αμάξι έξω. Ναι, λοιπόν, ναι. εσείς είστε τώρα οδηπόροι. Εμείς κάνουμε Πεζοπόροι. Πεζοπόροι, ωραία. Εμείς είμαστε ερευνητές, ψάχνουμε. Ο ψάχνων βρίσκει. Λοιπόν, Είδαμε τα σημάδια σας και πιο μπροστά και τους το είπα, λέω κάποιοι είναι που ψάχνουν, κοιτάνε με τα μηχανήματα. γίνετε καλή πορεία να έχετε. Προσοχή. Να είστε καλά παιδιά, καλή συνέχεια. Όποιος δεν έχει ξανάρθει, αν εμφανιστεί κάποιο αγριόκάτσικο μπροστά του, μην φοβηθεί και φύγει προς τα κάτω. Απλά καθίστε ακίνητοι, γιατί αν είναι και αρσενικό, ορμάνε αυτά. Α, ναι. Ναι. Άννα πήγαινε μπροστά. Δεν έχετε βάλει μπροστά, δεν κατάλαβα. Από πού είστε? Αθήνα. Αθήνα. Έρχονται όλοι, η Ελλάδα έρχεται εδώ, εκτός από τους ντόπιους. Ναι. Εδώ σίγουρα είναι το Παιδιά, δεν ξέρω. κοκοράκι. Απλά δεν ξέρω τώρα αν πρέπει να είναι σπασμένο, κομμένο ή Έχει σαπίσει. Να είναι κομμένη κανιέ. δείχνει
Έχει σαπίσει κάνει πως. Για να δω. Είχε φέρει ο Όθωνας τέτοια. Κοντόκανα, το πούμε. Ναι, υπήρχαν Από τη τέτοια κοντόκανα. Ναι, γαλλικά, ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω ποιος θα το υπομειστεί. Για να είναι πιο εύχριστο να Σίγουρα, το κρύβεις, να το... σίγουρα το έβρεμα θα το υπομειστείτε εσείς που είστε και από μακριά. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θέλει κάποιον ειδικό, ας πούμε, για το καθάρισμα. Γιατί μπορεί να φανεί κάποιο ανάγλυφο, δεν ξέρω. Μπορούμε να σώσουμε αυτό εδώ πίσω είναι σίγουρα μπρούτζινο, γιατί είναι πράσινο. Φαίνεται, έχει πατίνα πράσινη. Ναι, είναι μπρούτζινο. Είναι κάποια εσοχή μέσα στο ξύλο, λοιπόν, δηλαδή. Που έχει... Εγώ αυτό που έχω να πω ότι τα λιμέρια του Παπακυριτσόπουλου μας δώσαν κάτι και χαρήκαμε. Κοίτα, έχουμε δύο ευρήματα που πιστοποιούν ότι υπάρχει δραστηριότητα από την εποχή αυτή. Έχουμε του Γεώργιου που βρήκαμε αυτό του Γεωργίου το ανάγλυφο, ας το πούμε, που πιθανώς να ήταν και κάτι από τη χωροφυλακή αυτό. Δεν ξέρω, μπορεί να δίνανε κάτι στους χωροφυλάκους. Γιατί το ένα είναι με σχέδιο, το άλλο από πάνω είναι με... Εγώ έχω περισσότερες υποψίες ότι εάν θα έχει κρύψει κάτι, θα έχει κρύψει από πάνω, από την πάνω πλευρά. Δηλαδή αυτό μπορεί να το κάνουμε και σε κάποιο άλλο διπορικό. Ναι. Γιατί εδώ πέρα... Και αυτό ήταν καβάτζα, θα ήταν σίγουρα τυλιγμένο με κάποιο πανί. Γιατί τώρα κοντεύουμε να φτάσουμε και στο τέλος. Κοίταξε να δεις, εγώ έτσι όπως το βλέπω, αυτό είναι εκεί πέρα, μπορεί να είναι και 200 χρόνια να είναι. Μα τόσο είναι. Σίγουρα μιλάμε για 1860-70, 1880. Αυτή είναι η εποχή. Το κοίταξε καλά, ρε Γιάννη. Και άμα δεις. Το κοίταξε καλά μέσα, μήπως έχει τίποτα άλλο. Κοίτα, όπου έβαλα το δίσκο, άμα θέλεις, πάμε να κάνουμε και μια off κάμερα μέσα. Για να. Όπου έχει. Όχι, δεν μπαίνει η κάμερα και τόσο εύκολα έτσι. Ναι. Μπορούμε να πάμε να κόψουμε όλα αυτά τα. Όχι, ας μην το τραβήξουμε αυτό το πλάνο. Απλά να κάνουμε ένα έλεγχο, να το ξεκαθαρίσουμε. Και σε βάθος και έξω από τη σπηλιά. Που είχε μπρούτζινη διακόσμηση, έχει μείνει σχεδόν, βλέπεις, άθιχτη. Όπου ήταν μεταλλικό, το σίδερο έχει... κοίταξε να δεις πως έχει γίνει. Έχει σαπίσει. Αλλά το ξύλο... Το καλό με τη σπηλιά είναι στεγανοποιημένη γι' αυτό. Ναι, η αλήθεια δεν μπορεί να έχει. Αν ήταν έξω, μπορεί να έβγαλε κομμάτια. Ναι, ήταν στεγνό το έδαφος. Και γι' αυτό κράτησε. Θυμάσαι στο κράνος. Γιατί αλλιώς θα είχε σαπίσει και το ξύλο. Γιάννη, το θυμάσαι στο κράνος, πως ήταν το χώμα. Λες και ήταν άμμο. Και εκεί το προστάτε. Γιατί έκανε τέτοιο. Έκανε κούρμπα. Ήταν και είχε και πέτρα από πάνω. Ναι. Αυτή ήταν, είδες που ήταν βαλτό ή τέτοιο. Το καπακώσανε να το προστατεύσουνε. Ξέρεις γιατί τα κάνανε αυτά, τα κρύβανε. Να το δείξουμε λίγο στην κάμερα. Ναι. Τα κρύβανε γιατί αν τους πιάνανε και είχαν όπλο, ας πούμε. Ναι. Έχω ακούσει, κατεβαίνανε λέει στην πόλη χωρίς όπλα, χωρίς τίποτα. Εμείς δεν θα κάνουμε επέμβαση εδώ να καθαρίσουμε το μπρούτζο, θα πάμε σε έναν ειδικό εδώ. Ναι. Και το σίδερο, όλα αυτά να καθαριστούν και να προξενήσει όσο λιγότερη ζημιά δηλαδή. Αυτό σημαίνει ειδικός. Πάντως είναι καταπληκτικό, παιδιά. Ναι, είναι φοβερό και μπορεί και το κοκοράκι να είναι με διακόσμηση, να είναι... Πιθανόν. Σκέψου τώρα να φύγει το χώμα και να υπάρχει το ελαττηριάκι, Είναι πράγμα δύσκολο. Όχι, δεν νομίζω, ναι, βέβαια. Σε ένα κοντόκανο. Λοιπόν, το σενιάρετε και το θέλω φωτογραφία, παιδιά. Ναι, θα το καθαρίσουμε. Να πεις καλό. Ξέρεις τι γίνεται, το μεγάλο τώρα, εάν ήταν στα χέρια ενός κάποιου που ξέρω, θα το έπαιρνε, το πάνε και κάτω, το χώμα. Ναι, όχι ποτέ. Αυτά μπορεί να τα κάναμε στο ξεκίνημά μας, τώρα δεν τα κάνουμε. Ή βρίσκει ο άλλος ένα κέρμα, το βρει, τι κέρμα είναι αυτό, παίρνει μια πέτα, κρακ. Ναι, καταστροφή. Έχει αξία μετά. Εγώ το έχω πει πολλές φορές, όσοι βρίσκουν οτιδήποτε μεταλλίνο αντικείμενο, να μην το αγγίζουν. Δηλαδή, το μόνο που μπορούν να κάνουν να το βάλουν κάτω, δηλαδή το χώμα, ας πούμε, η λάσπη και με σφουγγαράκι, μαλακό, με βαμπάκι. Όχι, για την περίπτωση εδώ το ξύλο και το σίδερο. Όχι. Δεν θέλουν. Εδώ πρέπει να βάλει χέρι ειδικό. Καμία υγρασία. Εντάξει, έχω και γνωστό που θα μπορέσει να μας πει χρονολογίες και τέτοια πότε βγαίνανε τα συγκεκριμένα τα... Μπορείς να πεις ότι είναι και απολιθωμένα. Σίγουρα, ναι. Εγώ πιστεύω, γιατί τέτοια όπλα συνήθως τα χρησιμοποιούσαν και οι γυναίκες. Ναι, μπράβο, ναι. Εδώ. Γιατί δεν είχαν γυναίκες δεν υπήρχαν στη συμμορία. Αμέ. Πώς δεν υπήρχαν. Δεν είχαν τις γυναίκες τους, τα γυναικόπαιδα που λένε αυτά. Ναι, σίγουρα η συμμορία, εντάξει, πρέπει. Δεν ξέρω. Δεν είχαν γυναίκες λίσταρχοι και αυτά και το ένα και το άλλο. Στο Αντάρτικο είχαν γυναίκες και στην εποχή των λιστάρχων πρέπει να είχαν τις γυναίκες. Δεν είχαν γυναίκες. Ναι. Τα παιδιά τους. Γιατί δεν τις αρματώναν τις γυναίκες. Ναι, βέβαια.
Εμένα μου αρέσει που πρασινίζει από πίσω. Δηλαδή, Δεις. μπορεί να ήταν και μια γυναίκα να το είχε πάνω στα άρματα, ξέρω εγώ, για ασφάλεια. Μπορεί να είχε εδώ πέρα κάτι, κάποιο δαχτυλίδι, κάτι και να έχει. Δείχνει πάντως ότι εδώ πέρα είναι 100%. Βλέπεις που πρασινίζει. Ίσως το έχει φαίνεται. και μια προεξοχή εδώ. Εδώ ναι, φαίνεται η πατίνα. Εδώ μήπως έχει τίποτα σκαλισμένο. Ανάγλυφα, ναι, Ναι. κάτι δείχνει. Ναι. Πολύ καλό ξύλο. Κάτι δείχνει. Για να Δείχνει κρατήσει. εδώ πάντως. Ξύλο είναι αυτό, ρε παιδιά. Ναι, ξύλο δείχνει. Σοβαρά. Ναι. Ξύλο φαίνεται. Όλο, τα να νερά. το. Ροχμές εδώ πέρα έχουν. Τα νερά του ξύλο. ξύλου. Ξύλο και μέταλλο, Κάνει το όμως να είναι σπασμένη, να είναι έτσι. Αυτό τώρα δεν ξέρω, αλλά δεις πως το δείχνει. Επίσης. Επειδή έχω ξαναδεί κουμπούρι τέτοιο, είναι πιο μεγάλο. Και εγώ αυτά που έχω Όχι, δει και έχω πιο ρίξει μεγάλο, μάλιστα με κουμπούρι. Ναι. Σε κάποιο πανηγύρι στη Μάνη έχω ρίξει με αυθεντικό κουμπούρι του 1800. Πιο μεγάλα. Πιο μεγάλο. Αυτό ναι. είναι μικρό. Όχι, μεγάλο. βγαίνανε μικρά, εδώ βγαίνανε μια σταλιά, βγαίνανε για τις γυναίκες που τα βάζανε στις καλτσοδέτες. Τόσο δά ήτανε. Ναι, έχω ακούσει. Τέλειο. Δεν θα μπορούσες να ζητήσεις καλύτερο. Έτσι. Βέβαια η περίπτωση είναι ότι έχουμε στο μυαλό μας το χρυσό, τις λίρες, τα πεντόλιρα, αλλά εντάξει, η χαρά αυτής της δραστηριότητας τι είναι. Είναι αυτό εδώ. Μα το είπαμε την αρχή. Εμείς δεν πάμε τώρα για να ψάξουμε να βρούμε κάποιο θησαυρό. Κάνουμε το διπορικό μας Ακριβώς. και ό,τι χτυπήσει. Έχουμε δύο καταπληκτικά ευρήματα. Αυτό που βρήκες Παναγιώτη υποπιστοποιεί εκείνη την εποχή, Ναι. γιατί έχει το Βασιλιά Γεώργιο πάνω και το κουμπούρι αυτό το οποίο δεν ξέρω, 99,9 είναι. Ναι, τώρα έφυγε κομμάτι από εδώ πέρα και. Είναι από όχι, 1800, πρέπει να είναι πετραδάκινα, από ναι. 1800 δεν ξέρω, Δεν το 50-60 μέχρι το 1890 δεν πρόκειται να είναι παραπάνω αυτό. Ναι. Έτσι. Γιατί Αυτό. μετά είχαν περίστροφα, είχαν άλλα πράγματα. Αυτό πάντως είναι πολλά χρόνια και κοίτα να δεις πως έχει η σκουριά, τα έχει κάνει όλα. Ναι, Κοίτα. ναι, βέβαια. Τέλος, έχει φουσκώσει το σίδερο, έχει γίνει. Καταπληκτικό. Άρα το τυλίγουμε με κανένα χαρτί, χαρτοπετσέτες, τίποτα και. Κάτι πρέπει να δούμε. Ναι, ώσπου να βρούμε κάποιον να μας βοηθήσει για να Ωραία. Λοιπόν, Άρα προχωράμε. συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Ναι. Δεν έχει πουλιά ακόμη. Δεν ξέρεις τι άλλο μας κουφάει. Τι είναι αυτό, ρε Παναγιώτη? Γεμιστήρας. Σώπα, ρε φίλε. Ναι, όντως. Είναι το κλειψάκι που μπαίνουν Μπαίνανε σε σιρταρωτά, ναι. Από τι είναι, από Enfield? Από Enfield, από το αμερικάνικο. Πολύ το Springfield, συλλεκτικά, είναι. Έχω Σοβαρά. φίλους που τα ψάχνουν σαν τρελή αυτά. Σώπα, βρε. Δεν υπάρχουν. Παναγιώτη, έχεις γράψει με να τελειώσει. Πραγματικά έχει γράψει. Έχει και ένα σχέδιο πάνω. Εγώ βλέπεις έχω βάλει το δέσκο στο σάκο. Μήπως έχει και ημερομηνία πάνω. Όχι, πάντως έχει ένα σχέδιο, Στα κάτι γράφει. λαμάκια αυτά δεν έχω δει ημερομηνίες. Ναι, κάτι λέει εδώ πέρα τώρα. Θα το δούμε όταν θα το καθαρίσουμε. Ναι. Πάντως είναι πολύ συλλεκτικά. Σκέψου ότι στα χρόνια που κάνω το χόμπι αυτό είναι το τρίτο που βρίσκω. Σώπα, βρε. Ναι, ενώ τα άλλα τα πλακέ έχω βρει μια σακούλα. Είναι το τρίτο που βρίσκω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αλουμίνιο είναι. Ή ασημένιο είναι. Υπήρχαν κάτι γερμανικά αλουμινίνια. Δεν σου είπα. Φαίνιγκ είναι. Σβάστηκα. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι. Άντε. Έχω τέτοιο. Γι' αυτό. Έχω τέτοιο. Έτσι, Φαίνιγκ. Δεν φαίνεται. Πριν το είδα, τώρα δεν το βλέπω. Ναι, να το. Είναι σε κακή κατάσταση βέβαια, αλλά. Αυτά τα πιάνει πολύ η διάβρωση. Αυτό το αλουμίνιο τρώγεται εύκολα. Ναι, από εδώ, δυστυχώς από εδώ, κοίτα. Ναι, εντάξει. Τα 50 Φαίνιγκ είναι. Από εδώ όμως. Έχω τέτοιο. Κοίτα. 1000. 930. 1000. Δυστυχώς είναι σε κακή κατάσταση. Γερμανικό νόμισμα. Το ναζί. Η σβάστιγα φαίνεται βέβαια. Ημερομηνία κάτι δεν πολύ φαίνεται καλά και αυτή.
Χειρεύει τον νόμισμα τον Ναζί εδώ πάνω, μπορείς να μου πεις. Πιθανότητες για ευρήματα υπάρχουν παντού. Τέλεια. Ναι, το περίμενα. Μην ξεχνιόμαστε. Το περίμενα αυτό. Μην ξεχνιόμαστε. Αυτό επισφραγίζει το οποιοδήποτε ωραίο εύρημα. Αλλά και καλύκες ακόμα, σφαίρες γεμάτες. Ίσως θα μπορούσε και εδώ να κρύψουν κάτι. Άχρηστο. Έχει τίποτα. Θα δείξει. Είναι ένα επιφανειακό εδώ, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Σίδερο. Είσαι σίγουρος? Το βλέπω. Το ακούω κιόλας. Ότι είναι μικρούλι. Κάτι και κάτω τις πέτρες πάλι μου έχει τίποτα. Γιατί σαν βαλτές μου φαίνονται αυτές. Οι πέτρες ναι, είναι βαλτές. Αλλά παρόλα αυτά δεν είναι. Μάλιστα. Όχι, ναι, έχει δίκιο. 20 λεπτά. Κοίταξε να δεις πόσο τι κατάσταση είναι. 20 άριστη. 1959, βασίλειο της Ελλάδος. Τέλειο, τέλειο. Φοβερό. Μοναδικό. 1959, τέλος. Φοβερό, θέλει φίλημα. Δεν μπορούσε να κλείσει αλλιώς το έβριμα. Έτσι. Το πλάνο. Φοβερό. Έτσι. Αυτό είναι ένα πανέμορφο λουλουδάκι και θα το πάρω για την κόρη μου. Θα της αρέσει πάρα πολύ. Είναι 10 χρονών. Έτσι και η σημερινή εξόρμηση έλαβε τέλος, αλλά αίσιο τέλος. Πολύ ωραία. Εγώ θα το έλεγα οδηπορικό. Οδηπορικό. Πραγματικά. Οδηπορικό. Αυτό είναι η πιο μεγάλη απολαυή μας εδώ. Διαδρομή φανταστική. Βέβαια, εντάξει, εγώ την έχω περπατήσει αρκετές φορές. Ήτανε παράδεισος. Και όπως είδαμε και στην πορεία, επισκέπτεται πολλοί κόσμος αυτή τη διαδρομή. Βέβαια, πολλοί περπατητές. Τουλάχιστον εδώ στη Στερεά είναι μοναδική. Αλλά είναι και η ανίχνευση μετάλλων που μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να βρισκόμαστε στη φύση και να έχουμε και αυτά τα συναρπαστικά ευρήματα. Εγώ να υπενθυμίσω πως η λέξη κλειδί για τα επεισόδια αυτής της σειράς είναι το Learn by Kiritsis. Μπορείτε να πατήσετε πάνω σε αυτή τη λέξη κλειδί και να δείτε όλα τα επεισόδια της σειράς μας και να επιλέξετε αυτό που σας αρέσει το περισσότερο. Και ανά πάσα στιγμή μπορείτε να κάνετε εγγραφή από το εικονίδιο το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας.
Θέλω να σας δείξω για άλλη μια φορά τα ευρήματα. Υπάρχει όμως, Γιάννη, άλλο ένα κλειδί Ναι. που τα ανοίγει όλα. Okay. Expindeos, Fan Club GR. Expindeos. Να πούμε ότι θα μας βρείτε, Βεβαίως. παιδιά, θα μας βρείτε στην ομάδα του Facebook Ανιχνευτές Μετάλλων Expindeos Fan Club GR. Στο Facebook. Δεν Όσα υπάρχει. παιδιά έχουν Facebook, βεβαίως. Θα χαρούμε να Να δείξουμε κάνετε τα έτοιμα ευρήματα, και ναι. να γίνετε μέλη στην ομάδα μας. Λοιπόν, για να δούμε τα ευρήματα. Σήμερα είχα τη δυνατότητα να δοκιμάσω στην πράξη και αυτό το νέο ανιχνευτή, τον Expindeos 2, ο οποίος έχει μια απίστευτα μεγάλη παρουσίαση σε όλο τον κόσμο. Βλέπουμε βιντεάκια, όλοι μιλάνε για το καινούριο μηχάνημα της XP, Expindeos 2. Δουλεύει καταπληκτικά, έχουμε πολύ σταθερούς αριθμούς αναγνώρισης, έχουμε ένα παλμογράφο ακόμα πιο καλύτερο στο διαχωρισμό των μετάλλων, όπως σας έδειξα. Όμορφα ευρήματα, ευχαριστηθήκαμε σήμερα, ευχαριστούμε τα μέλη της ομάδας μας, τον Γιώργο τον Τζαρδακά, τον διαχειριστή μας, στην Expindeos Fan Club GR. Και εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τον Γιάννη και τον Παναγιώτη Και που, τον με, Παναγιώτη, που τον με Μάζαρη. τιμήσαν, που ήρθαν σήμερα εδώ στην περιοχή μου, κάνανε ένα μεγάλο ταξίδι, αλλά πιστεύω να μείνετε ευχαριστημένοι. Ήταν τέλεια. Ευχαριστούμε φίλοι, να είστε καλά, μέχρι το νέο επεισόδιο, γεια σας. Γεια χαρά.